Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που σου γίνεται στο κεφάλι όταν ακούς τη λέξη άστεγος? Ένας άνθρωπος που χρειάζεται βοήθεια. Μόνος. Μοναξιά. Περηφάνεια. Σκέφτομαι έναν άνθρωπο ο οποίος ζει χωρίς αυτά που οι περισσότεροι θεωρούμε δεδομένα. Η αστεγία δεν είναι μόνο ένα πρόβλημα του δρόμου. Είναι σπίτια χωρίς ζεστασιά, χωρίς φως, χωρίς ζωή. Είναι ένα σπίτι που έχει καεί ολοκληρωτικά. Είναι ένα σπίτι που έχει καταστραφεί από τις φυσικές δυνάμεις. Είναι ένα σπίτι που σε αποθεί, που σε απορρίπτει. Είναι μια οικογένεια που έχει χάσει τα πάντα. Είναι μια μητέρα που προσπαθεί να προστατέψει το παιδί της. Είναι ένας έφηβος που αναζητά ένα καταφύγιο. Είναι ένας ηλικιωμένος που έχει αφαιθεί μόνος. Η αστεγία μας αφορά όλους, δεν είναι επιλογή. Και μπορεί να συμβεί σε όλους μας. Η Ήθακα έχει αγκαλιάσει ήδη 9.000 ψυχές. Μάθε, ενημερώσου και στήριξε το έργο της Ήθακα.